Το μαμούνι, κάτω στο μαμούνι. Πού είναι το μαμούνι? Πού είναι το μαμούνι, για δες το μου. Πού είναι το μαμούνι, Αντώνη? Τι θα το κάνεις το μαμούνι? Το σκοτώσω. Τι θα το κάνεις? Το σκοτώσω. Τι σκότωσε το? Πάτα το, σκότωσε το. Να το μαμούνι, να το μαμούνι, να το μαμούνι. Κυλίσσα το, δεν ξέρει τι να κάνει. Να το μαμούνι. Το βάζεις. Μη με τρομάζεις, μπαμπά. Σκοτώσω το μαμούνι. Δεν απόψε το, φάτο. Σκότωσε το. Κόλλα το. Κοίτα μάτια, παπά. Κοίτα με. Κάτσε τα τομάτες, παπά. Κάτσε τα τομάτες. Κάτσε τα τομάτες. Καθαρίζει το πάτης. Κάτσε τα τομάτες. Τι ομάδα είσαι, τι ομάδα είσαι. Τι ομάδα είσαι. Ακάρα. Κόλλα το. Τι ομάδα είσαι. Ακάρα. Δυνατά. Ακάρα. Μπράβο, Ναύρη. Όχι, πού πήγε το παμπούνι. Πού πήγε το παμπούνι. Στην κάλτσα από κάτω είναι. Από κάτω την κάλτσα είναι. Στην κάλτσα από κάτω είναι. Αυτό. Πάτα το. Ας σε φάει το μαμούνι. Το σκότωσες το μαμούνι. Το σκότωσες το μαμούνι. Άλλο μαμούνι. Κατάλο μαμούνι. Κατάλο μαμούνι. Να το μαμούνι. Να τώρα το μαμούνι, φεύγει, ράτα τότε. Α, δεν το είδε. Αυτό είναι το μαμούνι. Να τώρα το είδε. Θα το αφήσει κάτω. Δεν είναι τέτοιο. Έλα κάτω τώρα, έτσι φάμε. Με το μαμούνι κάτω. Σουτ. Τι φάμε. Πα. Να το φάμε. Έλα να σε πάμε. Να το φάμε. Έλα κάτω. Να το φάμε. Έλα να σε φάω κάτω. Να το φάμε. Να το φάμε. Έλα το μαμούνι. Το φάμε. Πολλά το μαμούνι. Να το μαμούνι, να το. Μην το πατήσεις αυτό. Μην το πατήσεις αυτό, πεις. Το μέσα. Το μέσα. Το μέσα. Όχι, όχι, δεν το πετάμε έξω. Ευχαριστώ. Τι θα το κάνεις? Τι θα το κάνεις το μαμούνι? Τι πέταξες? Ποιο? Ποιο? Αντώνη, θα το κάνεις το μαμούνι? Το μαμούνι πού είναι? Απέταξε το έξω. Μείνε τα λουλούδια. Άμα τα ξανακουμπήσεις θα φας ξύλο, το λέω. Τι θέλεις? Τι θέλεις? Τι θέλεις? Είπαμε δεν πειράζουμε τα λουλούδια. Τι θα το κάνεις?